Από τα οικονομικά μαθήματα που άρχισε να μας κάνει εδώ ο Υπουργός. Τι θα πει ενίκιο, γιατί εδώ πρέπει να κάνουμε βασικά οικονομικά. Το ενίκιο είναι η αποτυπωμένη αξία ενός ακινήτου σε μια δεδομένη χρονική στιγμή. Όταν αυξάνεται το ενίκιο, όταν λέμε αυξάνεται το ενίκιο, τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι αυξάνεται η αξία του ακινήτου. Στους 3 μήνες 2 υπάρχουν μαθητικού περιεχομένου. Στους 30 μήνες πόσο? Πόσο πάει το 10. 10 πάνε. Ναι. Το ακίνητο σου αξίζει περισσότερα λεφτά και το νοικιάζει για περισσότερα λεφτά, γιατί αυτό που νοικιάζει μεγαλύτερη αξία. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα σε όλο αυτό? Ότι η οικονομία της Ελλάδας βασίζεται κατά κύριο λόγο στη σταθερή της περιουσία. Οπότε αν τέχνη έντοση εμείς ανεβάζουμε τις υποκειμενικές αξίες των ακινήτων και πάει λέγοντας, άρα αυτός που κυβερνά τον τόπο μπορεί να πάει έξω, έτσι, στους εταίρους και να δανειστεί ακόμα περισσότερα. Γιατί?